Η Ορθοδοξία σήμερα. Οι γέροντες Πορφύριος, Ιάκωβος, Ευμένιος. Μέρος πρώτον. Ο Κλήτος Ιωαννίδης συνομιλεί με τον Μητροπολίτη Μόρφου, κύριο Νεόφυτο. Βρισκόμαστε στην Ιερά Μητρόπολη Μόρφου και έχουμε την εξαιρετική χαρά να συνομιλήσουμε με τον Πανιερότο Μητροπολίτη Μόρφου, κύριο Νεόφυτο, ο οποίος είναι εδώ πρόσφυγας στην Ευρύχου και από το χωριό του αλλά και από τη Μητρόπολη του, και όμως θα μιλήσουμε για μια άλλου είδους πνευματική προσφυγιά, την προσφυγιά εις τον κόσμο τούτο, και θα τη δούμε μέσα από την παρουσία των Αγίων Γερόντων στη ζωή του Πανιερωτάτου αλλά και στη ζωή γενικά της Εκκλησίας. Ο Πανιερότατος Μητροπολίτης Μόρφου κ. Νεόφυτος είχε την ευλογία από τον Θεό να γνωρίσει από κοντά τους μεγάλους γέροντες της ελληνικής Ορθοδοξίας, τον πατέρα Πορφύριο, τον πατέρα Ιάκωβο Τσαλίκη και τον πατέρα Ευμένιο. Να ξεκινήσουμε, Πανιερώτε μου, από την πρώτη σας γνωριμία με τον γέροντα Πορφύριο. Ναι, ο γέρον Πορφύριος μπορώ να πω ήταν η απαρχή για να γνωρίσω οτιδήποτε άλλο πνευματικό στον χώρο της Ελλάδας. Μάλιστα. Τότε που επισκέφθηκα την Ελλάδα νέον παιδί, 19 χρονών, ως φοιτητής νομικής. Επισκεπτόμενος τον γέροντα Πορφύριο, ο ίδιος αντελήφθηκε πολύ καλά το χαρακτήρα μου, αλλά με παρότρινε να κάνω ως πνευματικό μου το γέροντα Ιάκωβο Τσαλίκη στην Εύβοια. Μου είπε, αυτός είναι ευαίσθητος άνθρωπος, ο γέρον Ιάκωβος, και εσύ πρέπει στη ζωή σου να συνδέσεις την πνευματική σου πορεία με ευαίσθητους ανθρώπους. Να έρχεσαι, μου λέει, εδώ κατά καιρούς να τα λέμε. Η αφορμή να επισκεφθώ τον γέρο Πορφύριον τότε ήταν ένα πρόβλημα το οποίο είχα ως φοιτητής. Ένας τέτοιος άνθρωπος σαν τον γέρο Πορφύριον απέφυγε συστηματικά αυτήν όλη την προφητολογία, ενώ είχε τέτοια δυνατά χαρίσματα διορατικά και προορατικά. Βέβαια. Χαίρομαι που το λέτε, Πανιερότατε, και με αυτήν την σαφήνεια και ακρίβεια, διότι κυκλοφορούν πολλά και δυστυχώς δυσάρεστα και με επικίνδυνες, νομίζω, διαστάσεις. Μερικοί παρουσιάζονται ως οι εκλεκτοί και ότι τους ομιλεί το Άγιο Πνεύμα. Νομίζω φαινόμενα νοσηρά, τα οποία επάταξαν και οι Απόστολοι στην πρώτη Εκκλησία. Άλλωστε οι πράξεις των Αποστόλων ομιλούν περί αυτών και ο Απόστολος Παύλος. Για ψευδοπροφήτες. Για να μεταβούμε και στο πρόσωπο του γέροντα Ιάκωβου παράλληλα με τον γέροντα Πορφύριο πάντοτε. Ναι. Εγώ δεν τους ξεχωρίζω αυτούς τους ανθρώπους όλους, ξέρετε. Του Θεού τους ανθρώπους. Θυμούμαι αργότερα, όταν έγινα διάκονος στην Κύπρο, συνέχισα να επισκέπτομαι ιδιαίτερα τον γέρο Ιάκωβο τουλάχιστον 3 φορές τον χρόνο. Και είχε αρχίσει από τότε, θυμούμαι, όλη αυτή η αίσθηση του κόσμου, το ενδιαφέρον για τα μελούμενα. Και του λέω, γέροντα, τι λέτε, του λέω, ξέρετε, κάτω στην Αθήνα, στην Κύπρο, κυκλοφορούν διάφορα βιβλία. Θυμούμαι ένα βιβλίο ενός αρχιμανδρίτου εξ Ελλάδος που έλεγε «Έρχεται η Δευτέρα παρουσία του Κυρίου», και είχε γίνει best seller αυτόν τον. Βέβαια. Τι λέτε, του λέω, εσείς? Γιατί δεν ομιλείτε, του λέω, του γερόντος Ιακώβου, έθεσα το ερώτημα. Ναι. Γιατί δεν ομιλείτε, του λέω, πιο ξεκάθαρα, τι πρέπει να κάνει ο κόσμος, τι πρέπει να πει ο κόσμος για όλα αυτά, η Εκκλησία. Και μου απάντησε με πολύ αυθεντικό ύφος ο γέρον Ιάκωβος, κάτι που δεν το έκανε συνήθως. Μιλούσε πολύ πιο ταπεινά ο γέρον Ιάκωβος από οποιοδήποτε άλλο γέροντα γνώρισα. Έλεγε για τον εαυτό του, εγώ είμαι ένα χαζό πράγμα. Ένα βρωμισμένο σκυλί. Έτσι, τέτοιες εκφράσεις χρησιμοποιούσε. Όμως για αυτό το θέμα είπε το εξής. Μου λέει, άκουσε, πατέρα Νεόφυτέ μου, ο πατήρ Πορφύριος και ο χαζός Ιάκωβος για τον εαυτόν του δεν ομιλούν για τίποτε, ούτε για τα παρόντα ούτε για τα μελούμενα, παρά μόνον αν τους αποκαλύψει το Πνεύμα το Άγιο. Και τι ούτων δι, κάτι τέτοιο δηλαδή, δεν μου αποκάλυψε το Άγιο Πνεύμα, ούτε για τον Αντίχριστο,
ούτε για πολέμους που έρχονται. Χαίρομαι όλος ιδιαίτερος για αυτά που μας λέτε. Αυτά ο γέρο Ιάκωβος. Ναι. Δεν προσθέτω ούτε αφαιρώ. Μα δεν έχω καμία αμφιβολία περί τούτου. Χρόνους και καιρούς ους έθετε ο πατήρ εν τη Δία Εξουσία, που δίναστε εμείς γνώνε. Άλλωστε μας προειδοποίησε και ο Κύριος για ψευδόκριστους, για ψευδοπροφήτες και για όλα αυτά τα οποία βλέπουμε τα νοσηρά. Και αν θυμηθώ και αυτό που έλεγε ο πατήρ Παΐσιος, ο διάβολος σας παίζει σινεμά. Διότι δυστυχώς σε πολλούς τους παίζει σινεμά. Αυτό χρειάζεται και η διάκριση των πνευμάτων. Ναι. Υπάρχει και επιστολή, ξέρετε. Ναι. Την οποία καλά είναι οι κάτοχοι της σε μια μονή του Αγίου Όρους, κάποτε να τη δημοσιεύσουν, που απέστειλε ο γέρο Πορφύριος στον γέροντα Παΐσιο. Και τι λέει αυτή η επιστολή, αν έχετε γνώση? Ξέρω την επιστολή αυτή, ίσως μερικούς τους προβληματίσει, αλλά καλό είναι να προβληματιστούμε, για παρά να υπερβάλλουμε. Σίγουρα. Η επιστολή λέει, αγαπητέ μου Πάτερ Παΐσιε, και τιμούσε, ξέρετε πολύ, τον γέρο Παΐσιο. Σίγουρα. Ο ίδιος ο γέροντας Πορφύριος μου είπε, αυτός είναι άνθρωπος του Θεού, για τον γέρο Παΐσιο. Μου το έγραφε, αγαπητέ μου γέρο Παΐσιε, τι έπαθες? Εάν θα απελευθερωθεί Κωνσταντινούπολης, αυτό είναι έγνοια των πολιτικών και στρατιωτικών, όχι των μοναχών, ούτε των αρχιερέων καν. Εάν θα έρθει ο Αντίχριστος, αυτό πρέπει να είναι έγνοια των αρχιερέων. Και αυτοί έχουν ευθύνη να πληροφορήσουν τον κόσμο. Και όταν θα έρθει εκείνη η ώρα, θα αναδείξει ο Θεός αρχιερείς φωτισμένους να φωτίσουμε τη σειρά τους στον κόσμο. Εμείς οι μοναχοί και οι ιερομόναχοι λειτουργούμε οι μεν οι ιερομόναχοι υπέρ της σωτηρίας του σύμπαντος κόσμου, και οι μοναχοί κλαίμε για τις αμαρτίες. Είναι συγκλονιστικό αυτό που μας είπατε. Σου θέτω επιτίμιο, του λέει, γράφει επιστολή, επειδή σε αγαπώ και επειδή και σε αγαπάς πολύ τον Χριστό, σου βάζω επιτίμιο, του λέει, να μην ξαναμιλήσεις για αυτά από την πολύ σου αγάπη που έχεις για την Μικρά Ασία και για τον ελληνισμό. Και πραγματικά ο άνθρωπος του Θεού, ο γέρο Παΐσιος, έκαμε υπακοή σε αυτόν τον μεγάλο πρίτανη των γερόντων, τον γέρο Πορφύριο, και έκτοτε λελογισμένα αισιόπισε για αυτά τα πράγματα.